πατάγανε κανένα. Ούτε θυσίες κάνανε ούτε τίποτα. Άρα λοιπόν σιγά σιγά αυτά αρχίσαν να πέσουν. Και πέσανε για πολλά χρόνια. Δεν τα ξέρε κανείς. Και τότε έρχεται από ένα βουνό της Μικράς Ασίας ένας Άγιος που το λένε Μελέτη. Ο Άγιος Μελέτης. Έφυγε από τον τόπο του, απέναντι από την Κωνσταντινούπολη ήταν πολύ μορφωμένος. Εδώ υπήρχε σκοτεινιά. Η μόρφωση είχε πέσει. Τα σχολεία δεν ήταν πολύ καλά. Είχαν έρθει πάρα πολλοί εχθροί. Είχε περάσει ο Αλάρικος, τα είχε καταστρέψει. Ο Αλάρικος είναι ο παππούς των Γερμανών. Καταλαβαίνετε τι σας λέω. Αυτοί γκρεμίσανε το αδελφούς. Ο Αλάρικος. Και πήγε να γκρεμίσει και την Παρθενών. Ο Αλάρικος. Και το βράδυ παρουσιάζεται μια ωραία γυναίκα στον ύπνο του και του λέει: εάν το πειράξεις, θα σε καταστρέψω. Άλλοι οι Ελληναράδες λένε ότι ήταν η Αθηνά, αλλά Αθηνά δεν ήταν. Εμείς οι χριστιανοί λέμε ότι ήταν η Παναγία η Αθηνιώτης. Που έμενε μέσα, είχε ένα ωραίο εικόνισμα. Ποιο είναι αυτό το εικόνισμα της Παναγίας Αθηνιώτης? Είναι αυτό που πάτε στην Παναγία στη Σουμέρα. Αυτό το μικρό εικόνισμα της Παναγίας ήταν στο ναό της Παρθένου Αθηνάς της Παλάδας. Και είχε γίνει εκκλησία ο ναός, ενώ μπαίνανε οι αρχαίοι Έλληνες μπαίνανε από την Ανατολή στο ναό. Κλείσανε την Ανατολή και ανοίξανε μία πόρτα από τη Δύση. Αυτό είναι το μόνο που χαλάσανε και είναι τίποτα. Τα άλλα τα αφήσανε όπως είναι. Και μέσα είχαν αυτή την εικόνα, την οποία εικόνα μετά που έπεσαν τα πράγματα και ήρθαν εδώ διάφοροι και κακοί και ανάβολοι, την πήρανε κάτι καλοκαίρι και φύγανε και την πήγανε στο Σουμελά, στο μοναστήρι. Και από εκεί θέλει δεν θέλει η Παναγία ξανά στην Ελλάδα. Αυτή είναι η Παναγία η Αθηνιώτης. Δεν τον πείραξαν λοιπόν τον Παρθενώνα, δεν πειράξαν το Ερεθείο, δεν τα πειράξαν. Ο Παρθενώνας ήταν όπως τον είχε φτιάξει από τα αρχαία χρόνια ο Φιδίας. Τίποτα δεν είχε πάει. Το πήρανε οι Τούρκοι. Τι να το κάνουν οι Τούρκοι? Λένε οι Τούρκοι. Τι να το κάνουμε εμείς τέτοιο πράγμα? Εμείς δεν δένουμε γλυπτά να βλέπουμε στα μάτια μας. Να το καταστρέψουμε είναι πολύ ωραίο, δεν το καταστρέψουμε. Αλλά η ομορφιά σώζει τον κόσμο. Ήτανε τόσο ωραίο που και οι Τούρκοι που έχουν μανία να καταστρέφουν τα γάλματα είπαν δεν το πειράζουν. Και δεν το πειράξαν. Ποιος το πείραξε? Οι Βενετοί. Οι Βενετοί ήρθαν εδώ πέρα για να καταλάβουν την Αθήνα. Ένας μοσχαρομούσκαρος που το λέγαν Μοροζίν. Μ' αρέσει αυτή που γελάει με το μοσχαρομούσκαρο. Κάτι θα έχει στο σπίτι κανένα μοσχαρομούσκαρο. Εγώ όταν ήμουν νέος τα άκουγα και γέλεγα που τα λέγανε κάτι παπάδες έτσι αθυρόστομοι σαν και εμένα. Μετά που να άξερα θα καταντήσουν σαν και αυτοί. Ακούστε, τόσο ωραία δεν υπάρχει πουθενά. Πού να το δεις τόσο ομορφιά? Πες, μπήκε στην εκκλησία σπίτι του Θεού. Βγαίνει σε αυτόν τον κόσμο σπίτι του Θεού. Και απ' έξω είναι οίκος του Θεού. Και μέσα είναι οίκος του Θεού. Και απ' έξω οίκος του Θεού είναι. Μην νομίζετε ότι ο οίκος του Θεού είναι μόνο εκεί μέσα. Παντού είναι ο οίκος του Θεού. Εκεί μέσα τι κάνουμε? Μαζευόμαστε για να φάμε και να πιούμε το Χριστό. Ιδάλλως και απ' έξω οίκος του Θεού. Μην δεις ποτέ, λέει κάποιος δημοσιογράφου, λέει τι κάνεις, τι θέλεις εδώ? Λέει είμαι στον οίκο του Θεού. Να, οίκος του Θεού είναι και η τουαλέτα μας σκέφτει σωστά. Ναι, γιατί άμα στην τουαλέτα πεις Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησόν με, οίκος Θεού. Πού δεν είναι οίκος Θεού? Μήπως στο πορνείο μια γυναίκα που είναι πόρνη κάνει το σταυρό της για να πάει καλά η μέρα της, οίκο Θεού το κάνει ενώ είναι οίκο διαβόλου? Ψέματα λέω? Ο Θεός ξέρει ποιος είναι και πού πάει στον οίκο Θεού. Και μπορεί αυτή την κακομοίρα να τη σώσει. Και εσένα που δεν το καταλαβαίνεις και λες πού πάμε? Να σου πει εδώ εσύ κορίτσι μου που δείχνεις την άλλη, για έλα εδώ πέρα εσύ. Πόσες πουτανιές σκέφτηκες στο μυαλό σου? Να στις κάνω φανερές να γελάσει ο κόσμος. Θα σ' άρεσε? Δεις το στόμα και μην κρίνεις ούτε από μέσα κανένα. Αυτά θα ακούσετε στην εκκλησία. Μην ακούτε όλα τα πρωινάδικα που είναι όλη κρίση, όλη μέρα κρίση. Αυτή είναι η αμαρτία τους. Κάθε μέρα θα πούνε και μια, καλά τα ψέματα, θα πούνε και κάτι που είναι κριτική για τους άλλους ανθρώπους.
Βλακείς. Μην κρίνετε. Αυτή είναι η αρρώστια σας πω. Μωρέ, άστο να πάει να δεις το καλό. Δεν τελειώσαμε λοιπόν. Ο Μοροζίνη λέει